Hello guys, Scarfrix εδώ και καλώς ήρθατε σε μία ακόμη βιντεάρα. Πώς μου είστε, σας έλειψα καθόλου? Εμένα μου λείψατε παιδιά, μου λείψε το YouTube. Είχα πει ότι θα επέστρεφα μέσα στο Σεπτέμβριο, τελικά μου πήρε λίγο παραπάνω, αλλά τα κατάφερα και είμαι εδώ. Ξέρετε που πάω Ζαχαρέο το tuning, γιατί σήμερα έχουμε να ασχοληθούμε με την Ιμπιζάρα μας επιτέλους. Σιγά σιγά, επεισόδιο στο επεισόδιο, μέρα με τη μέρα, λίγο λίγο φτάνουμε στην ολοκλήρωση του να πάρει μπροστά το Ίμπιζα. Είμαστε πολύ κοντά, δεν έχουμε πολύ δρόμο ακόμα, αλλά ο δρόμος είναι δύσκολος παιδιά, τα έχουμε ξαναπεί. Πάρα πολύ δουλίτσα το Ίμπιζα, ακολουθούμε όχι την πεπατημένη, κάνουμε πράγματα που δεν έχουν δοκιμαστεί σε αυτό το αυτοκίνητο, κάνουμε τα πράγματα έτσι όπως θέλουμε εμείς, έτσι όπως τα έχουμε σκεφτεί εμείς και όχι έτσι όπως έχει συνηθίσει να φτιάχνονται. Πού βρισκόμαστε λοιπόν? Όσο λείψαμε, κάναμε μερικά πράγματα και έχει προχωρήσει ο μαστοράς μας. Τι έχουμε κάνει, θα μου πείτε τώρα. Θα σας πω τι έχουμε κάνει όσο καιρό έχετε να μας δείτε. Έχει ολοκληρώσει την πλεξούδα ο μάστορας, τελείωσε με τα καλώδια. Έχει φτιάξει όλη την πλεξούδα. Βγήκε η μαμά μόνος από πάνω, ελέγχθηκαν τα καλώδια. Έφτασαν εκεί που ήθελαν τα καλώδια, γιατί θα αλλάχτούν κάποια πραγματάκια στις καλωδιώσεις. Και ντύθηκε όλη η πλεξούδα ξανά. Με ταινία μονοτική, όχι την ελαστική, με ειδική φασμάτινη ταινία, ωραία, σωστή. Τι άλλο κάναμε, έχουμε πάρει τις γραμμές καυσίμου, γιατί για όσους θυμάστε, θα τα δείτε και σε λίγο, έχουμε αποφασίσει να βάλουμε το δοχείο μπροστά στο χώρο του κινητήρα, που δεν το κάνει πολλοί κόσμος. Συνήθως το δοχείο καυσίμου, το πρόσθετο, το βάζουν είτε στο χώρο της ρεζέρβας, είτε κάτω από το αυτοκίνητο, είτε στο προμπαγκάζ. Εμείς αποφασίσαμε να το βάλουμε μπροστά, στο χώρο της μηχανής. Δύσκολο εγχείρημα, γιατί προσπαθούμε να τα βάλουμε όλα μπροστά και δεν χωράνε. Στο τέλος δεν θα χωράει να πέσει καρφίτσα στο χώρο κινητήρα του Ίμπιζα. Αλλά okay, αυτό θέλουμε να κάνουμε. Προσπαθούμε να κρατήσουμε όλο το βάρος μπροστά και όλα τα πράγματα να βρίσκονται σε ένα σημείο για να μπορείς να δουλέψεις γρήγορα. Να μην χρειάζεται να πηγαίνεις μπρος πίσω, αν χρειαστεί να κάνεις κάτι. Να είναι όλα εκεί μπροστά προσβάσιμα. Οπότε είναι αυτό κάτι που πρέπει να ολοκληρώσουμε. Και εδώ να πω το εξής: μια μικρή παρενθεσούλα. Είχα πει σε βίντεο και είχα πει και στο μάστορα ότι αυτό που θέλω είναι ό,τι φτιάξουμε στο αυτοκίνητο, ό,τι προσθέσουμε, ό,τι βάλουμε, να μην κάνουμε κοψίματα και κολλήματα στο σασί του αυτοκίνητου. Γιατί ήθελα κάποια στιγμή, αν υπάρξει λόγος, να μπορεί να γυρίσει στην νορμάλ κατάστασή του. Τελικά όμως αυτό δεν γίνεται. Δεν μπορούμε να το κάνουμε. Και το δοχείο καυσίμου που θα μπει μπροστά χρειάζεται δυνατή στήριξη και δεν μπορεί να είναι με μια απλή στήριξη στον αέρα. Οπότε θα χρειαστεί να κόψουμε και να κολλήσουμε πράγματα, λαμαρίνες και βάσεις και τέτοια πράγματα που δεν το ήθελα, αλλά εντάξει. Μου το είπε ο μάστορας, μου το είπαν και άλλοι, μην τρως τέτοια κολλήματα, στο τέλος θα το κόψεις το αυτοκίνητο ούτως ή άλλως. Οπότε λέω, δεν πάει, θα το κάνω. Έχω πάρει μια λαμαρίνα λοιπόν, την έχω εδώ δίπλα μου, την περιμένει μέρες τώρα ο Ζαχαρέο. Μια λαμαρίνα τσάλινη 2,5 χιλιοστά, περίπου μισό τετραγωνικό, για να την κόψουμε, να την προσαρμόσουμε, να φτιάξουμε τις βάσεις που χρειάζεται. Θα τα δείτε σε λίγο. Έχουμε πάρει τις γραμμές καυσίμου λοιπόν που θα πάνε από το σημείο που βγαίνουν η μαμά μέχρι το δοχείο. Υψηλής πίεσης πήγαμε, τις παραγγείλαμε custom, μας τις φτιάξανε. Και έρχεται η ώρα να τις βάλουμε κι αυτές. Επίσης, έχουμε βάλει μπροστά με τόπι. Τη βάλαμε τη μετόπη μας, την κόψαμε, φτιάξαμε βάσεις για το intercooler πάνω στη μετόπη, κολλήσαμε, ταιριάξαμε το intercooler, το φέραμε στο σημείο που θέλουμε να είναι όμορφα, ωραία, για να κάθεται και στο προφυλακτήρα καλά και να φύγουν και οι σωληνώσεις να πάνε στη θέση τους. Τώρα πρέπει αυτό να το ξυλώσουμε όλο πάλι, γιατί το κόβαμε, το τρίβαμε, το κολλάγαμε το μεταλλικό κομμάτι της μετόπης μπροστά της τραβέρσας. Και δεν θα μπορούσε να είναι τέλειο. Πρέπει τώρα να το βγάλουμε πάλι, να κάνουμε τα τρυψηματάκια μας, να το βάψουμε και να μπει πάλι στην τελική του θέση και να μην ξαναβγεί ποτέ, ελπίζω. Οπότε έχουμε αρκετές δουλίτσες να κάνουμε σήμερα. Να φτιάξουμε μπροστά με τόπι και intercooler, να βγουν, να φτιαχτούν, να σουλουπωθούν και να ξαναμπούν σωστά στην τελική του θέση. Να μπει το ψυγείο νερού, γιατί δεν το είχαμε πάνω μέχρι να μπει το intercooler, μην το χτυπήσουμε. Τώρα που βάλαμε το intercooler στην τελική του θέση, πρέπει να μπει και το ψυγείο νερού ξανά, να δεθεί η μούρη και έχω και τα καινούργια μας φανάρια. Αλλάζουμε φανάρια στο Ίμπιζα. Για όσους θυμάστε, τα είχαμε αλλάξει πρόσφατα, είχαμε βάλει ένα σετ καινούργια. Τώρα το φανάρι από την πλευρά του οδηγού έχει αποκτήσει μία τρύπα για να περνάει αέρας και να πηγαίνει κατευθείαν στο φίλτρο. Και
τα έφτιαξα τα φανάρια, χρειάζονταν τρίψιμο, χρειάζονταν μια μεμβράνη έτσι να σκουρίνουν λίγο, λίγο να σκουρίνουν, οπότε τα έφτιαξα και αυτά. Τα έχω στο ζαγαρίο, τα έχουμε βάλει πάνω στο αυτοκίνητο, τα έχουμε τεστάρει, είναι ok, θα τα δείτε και αυτά. Πολλά πραγματάκια καινούρια, ελπίζω να σας έλειψε το Ibiza, γιατί σήμερα θα δείτε αρκετό Ibiza. Πάμε ζαχαρίο, φτάνω σε 2 λεπτά, τα λέμε εκεί. Τι έγινε, Μαστορά μου? Τι είσαι, Μαστορά μου? Καλημέρα. Τι έγινε, 2 μήνες έχουμε να τα πούμε. Όχι εμείς. Όχι εμείς. Με την κάμερα. Βεβαίως. Ξεσυνηθίσαμε. Τι λέει? Καλά εσύ. Βλέπω εδώ, γοριλάκι. Το βάλες μέσα, άρα κάτι θα κάνεις εσύ και το βάλες μέσα. Δεν το βάλες τυχαία. Το βάλα μέσα, το σήκωσα. Πες τα όλα, μαρτύρα. Εδώ τι γίνεται? Τίποτα γίνεται. Κάτι κάνουμε, βλέπω εγώ εδώ, εντρικούλερ βλέπω, υπάρχει πάνω μαύρο μαυρίλα, όπως πάντα, να μην φαίνεται τίποτα. Διακριτικά. Φανάρια βλέπω διακριτικότατα. Μόλις ανοίξω τα φώτα θα βλέπω μια χαρά, Μαύρη μαυρίλα πλάκωσε. Αλλά εδώ είναι η δουλίτσα. Μας τροκοντεύουμε, ρε. Κοντεύουμε. Έλα, έλα. Έλα, κάνουμε μια δουλειά. Φτιάξαμε και τη σωλήνα εδώ, τη εισαγωγή με το φίλτρο, την οποία θα τη βγάλω εγώ τώρα από εδώ. Θα τη βγάλω. Οπ. Οπ. Έφερα και λαμαρίνα, κοίτα. Την είδες? Σήκωσα τη. Είναι λίγο βαριά. Την οποία τι θα την κάνουμε τώρα αυτή τη λαμαρίνα? Μια κατασκευή θέλω να φτιάξω. Πρέπει να χωρέσουν όλα εδώ. Όλα εδώ. Δοχείο καυσίμου. Θα χωρέσουν εκεί, θα να χωρέσουν όμορφα. Και όχι πεταμένα. Οπότε θα πέσει κόψε ράψε εδώ. Ναι, θέλω να φτιάξω μια κατασκευή ωραία. Δοχείο να πάρει λίγο τον μπούλο. Και τι θα φτιάξουμε εδώ τώρα? Α, τα σουβλάκια μας, ναι, τα ανέφερα, αλλά δεν τα άδειξα. Ωραίο πράγμα να φτιάξουμε τώρα εδώ. Το εργοστασιακό που πάει και κουμπώνει πάνω στη γραμμή καυσίμου. Το πρέσαρε σε σουβλάκι ψηλή. Μια χαρά. Και θα πάει από εδώ. Θα περάσει μέσα από τον τοίχο. Πίσω τοίχο. Και θα έρθει εδώ στο δοχείο. Το οποίο δοχείο τώρα πρέπει να το στηρίξουμε εκεί πέρα. Εύκολα. Θέλω να κάνω πάντα κάτι που να διαφέρει από τα υπόλοιπα. Τα έχω πει εγώ αυτά. Στον δρόμο τα λέω πριν έρθω σε σένα. Εσύ τα βλέπεις μετά πάντα. Εγώ, ναι. Αυτό είναι το θέμα. Δηλαδή, να κάνεις καμιά ωραία δουλειά. Δηλαδή, όπως το έχουμε ξαναπεί κιόλας. Και σε συνταγές που λένε, α, έχει βάλει αυτό, το βάλω κι εγώ. Όχι. Κάποιος μου είπε προχθές σε σχόλιο ότι γιατί έργησε σου πολύ, ρε φίλε. Βάγκαινε. Ναι. Στο ράφι υπάρχουν τα πράγματα, πας και τα παίρνεις. Ή δεν τα παίρνουν. Και του λέω, φιλαράκι μου, άμα δεις το project θα δεις ότι δεν έχει τίποτα από το ράφι. Είναι όλα custom φτιαγμένα. Εντάξει, το έχουμε αναλύσει πολύ το θέμα αυτό. Γιατί αργεί, γιατί δεν αργεί, γιατί τέτοιο. Λοιπόν, θα σου ξυλώσω τη μούρη για να έχεις χώρο να κάνεις δουλειά. Παζλ είναι πάντως, είδες, μπαμ μπαμ. Για πότε το ξυλώσαμε, σε 2 λεπτά. Έχουμε πάρει και τα καλώδια από εκεί και τώρα είναι η γωνία μας άδεια ο θόλος. Τι θα κάνουμε εδώ, ρε Μαστρό, τώρα? Θέλω να φτιάξουμε μια κατασκευή. Ένα τοίχο, ωραίο, και να μπουν όλα σωστά. Κάθε τη λαμαρίνα, τη γωνία εδώ, πάλι 90 μοίρες.
Τι μπορούμε να κάνουμε και ένα σκαλοπάτι κανένα δύο πόντους, αν θες. Θα το μελετήσω. Να βάλουμε την παραβαλβίδα, ξέρω εγώ. Εδώ, πρέπει να κάνουμε μια γωνία. Έχουμε τη λαμαρίνα, πρέπει να πάρουμε τα μέτρα, να την κόψουμε, να τρίψουμε και να κολλήσουμε. Και αυτή εκεί θα είναι η βάση μας μετά για το δοχείο, που είναι εκεί πέρα. Και για το δοχείο να θυμιάσω. Mm. Και για σκαμπιοθήκη. Κάπου πρέπει να τη βάλουμε. Εγώ να τη βάλουμε εδώ, έτσι όρθιο. Όχι, όχι. Έτσι. Θα κρυφτεί ας πούμε. Γιατί θα είναι και το φανάρι τώρα με την τρύπα, θα παίρνει μέσα... Θα κρυφτεί. Κάνα νερό, κάνα τίποτα, να είναι safe. A few minutes later. Α, ο μάστορας έχει τσικιμπίτσι. Κόπηκε το κομμάτι μας το πρώτο, κάνει εδώ το σημάδι ο μάστορας που θα τρυπηθεί για να μπουν οι βίδες στο δοχείο. Δεν θα βάλω όλες οι βίδες, αλλά... Για να ξέρω που θα μου... Ωραίο εργαλείο και αυτό, τσικιμπίτσι. Στην κάμερα δεν φαίνεται, εγώ το βλέπω βέβαια. Να φανεί και στην κάμερα. Ωω, τι ωραίες τελίτσες. Ταραν! Τι έχουμε εδώ τώρα. Μπήκε μία λάμα στη θέση του το δοχείο. Ωραία! Πάνε τα περνάνε όλα μας τώρα. Τίποτα δεν είναι τσίμα τσίμα. Και τώρα μένει να φτιάξουμε και το κάθετο αυτό έτσι. Για πες. Στοχάζει το μάστορα, παιδιά. Όταν βλέπετε το μάστορα και έχει μείνει ακίνητος και κοιτάζει ένα πράγμα και στοχάζεται, θα είναι σοβαρή κατάσταση. Πάντως μου το έκανε το χαρτίρι τελικά και δεν θα κολλήσουμε τίποτα, θα τα κάνει τίποτα. Γι' αυτό στοχάζεται κιόλας τόση ώρα. Δεν θέλω να γίνει πέρα εργοστάσιο, δεν θέλω κολλήματα και τέτοια. Είναι εύκολο το κολλήμα. Θέλω να είναι όλα εργοστασιακά. Γιατί και στο τέλος, εδώ, θα μπει λαμαρίνα. Θα κλειστεί αυτό εδώ. Θα το κλείσουμε, δεν θα φαίνεται ούτε το μπιλάκι. Θέλω να... Όχι, θα το κάνω. Άμα σταματήσουν μόνο αυτό δεν θα χρειάζεται να δουν, να ξέρεις. Αυτό το μόνο σου έχεις πει πριν κατέβει. Το μόνο σου έχει είναι αυτό. Άμα σταματήσουν δεν θα τρομάξει ο αριθμός πλαισίου που θα φαίνεται. Αν την τάξει ρε φίλε, γιατί όχι, άστο να φαίνεται, δεν πειράζει. Θέλω να φτιάξω όμως τώρα μια τέτοια. Να βάλουμε ένα καπάκι carbon. Εκεί. Θα μπορώ να το αφαιρώ. Και να λέω ορίστε κυραστινό μου, για αριθμό πλαισίου μου. Δεν είναι κλεμμένο το αυτοκίνητο. Γιατί το οδηγείς έτσι. Γιατί το οδηγείς σαν να είναι κλεμμένο τότε. Όχι, πρέπει να φτιάξω ένα πατρόν, να βγάλω ακριβώς στο πάτωμα εδώ. Αυτό, ναι. Ένα γαρδονάκι θέλει. Να φτιάξουμε μια πατρόνα. Εντάξει, άστο τώρα. Το οποίο δεν μπορούμε να το κάνουμε τώρα, παιδιά, γιατί ο τροχός παρέδωσε. Ο τροχός παρέδωσε. Μας χαιρέτησε. Ίσα προλάβαμε και κόψαμε την πλάκα. Μετά άρχισε να βγάζει καπνούς. Και θα έρθει μετά. Θα κάτσε το ρημί. Θα βγει και το δοχειάκι μας εδώ. Έχει φίτινγκ εδώ, μαλάκα, μέσα. Καλά, μπορούμε να βάλουμε και έτσι. Στρίβει αυτό το σώμα σου. Και το αρχείο μας εδώ. Και ο ρυθμιστής. Ο ρυθμιστής πίεσης εδώ, καυσί μου. Όλα στη σειρά, νοικοκυρεμένα. Τέλεια. Ωραία. Κόλπα μου λοιπόν εμένα τώρα. Κάτι κάνει τώρα, κάτι θα κάνει τώρα. Κάτι έχει ρεύσει.
Τι βρήκες εδώ. Όλο αυτό κάτω. Για να καλύψουμε για να μας αγγωθεί και... Για τη βλέπω τα φόρμα. Ναι. Άρα, μάστος. Αφέρω, δηλαδή... Εδώ θα γίνει dreamer, έτσι, θα φύγουν τα περιτά. Καλά, ναι, μόνο ο σκελετός. Φαντάζω το έτσι, και με ωραίο φημεδάκι, και θα φαίνεται κιόλας. Ωραία, μια χαρά. Να μην έχει πρόβλημα για το φανάρι, να το περνάει από πάνω, μη στάξει τίποτα μεγάλο. Ναι, εδώ δεν θέλω, εδώ δεν έχω να πέσει κάτι βάρος. Το βάρος μου είναι εδώ σταθερό, το σταθεροποιήσω με την κολόνα γωνία. Ωραίο. Θα γίνει γωνία ένα μπετό. Και ένα τριμάρισμα στη βάση θέλει κάτι. Εντάξει, έχει λεπτομέρειες, δεν είναι. Και εδώ θέλει τριμάρισμα, το κάνω να το φτιάξω ωραίο. Εδώ αφήνουμε έτσι. Θα κάνουμε μια τρύπα εδώ. Μια τρύπα εκεί, βάλει μια από εκεί. Να περάσουμε τα σουλινάκια. Και μια τρύπα εδώ, βάλει να περάσουμε τα σουλινάκια. Τσακ, ήρθαν. Υπέροχα. Αφού λοιπόν δεν μπορούμε να κόψουμε, πάμε να τρυπήσουμε. Όπου όλοι μας τώρα, οι πολυγισμένες στις ηγεστρίβες. Ούτε σέρ να είναι. Πού δεν μετρημένες από τις ηγεστρίβες. Δεν έχω μαστρό, έχω ένα γερ. Κοίτα τον έτοιμο εγώ στο σπίτι και τη στρίπωσα. Εντάξει, χρειάζεται να βάλεις τώρα. Εντάξει, να το...
Λίγο εκεί. Λίγο εκεί. Κάπως έτσι. Θα πιαστούν πίσω με τέτοιο. Άρα. Θα πιαστούν πίσω με τέτοιο. Ναι, με βάση. Τσακ. Βασούλα εδώ, βασούλα εκεί, να μην κουνιούνται. Ωραία κατάσταση. Πρωτοποριακή κατάσταση. Κάτι κάναμε και σήμερα. Έξυπνη, όμορφη. Κάτι κάναμε και σήμερα. Λειτουργική. Δεν ξέρω αν έχει ξαναπαίξει 20 άλλο με το δοχείο σε αυτό το σημείο. Να ξέρει. Ούτε με αυτό, ούτε με σωληνάκια έτσι, ούτε τίποτα. Τι έκανε. Τι χειρονομία έκανε. Όχι, έτσι και έτσι. Έκανα έτσι και έτσι. Α, εντάξει. Ωραία. Και αυτό εδώ. Και το διάφορο στην ασφαλιοθήκη. Άντε να τελειώνουμε και μετά καύσιμο. Και μετά πάει από εδώ. Μάλλον από εδώ ύψιλον. Και στην πεκέρα. Και από εδώ ρυθμιστή πίεση. Και εδώ επιστροφή. Ωραία. Ωραία. Θα το κάνω αέριο. Το ύπιζα. Υδρογόνα. 35-82 αέριο. Θα έχω πρόβλημα στο χτέο, Λοιπόν, Ζαχαρία, δεν κάνουμε τίποτα άλλο σήμερα. Το πίσω θα φτιάξαμε. Να πάρω ένα ποδήλατο να φύγω να πάω στο σπίτι. Άτσε να κλείσω και την πόρτα μου. Λοιπόν, καρφρίκια, πάω να την κάνω από Ζαχαρίου. Ήρθε το ραντεβού του. Έχει ραντεβού για μια επισκευούλα. Οπότε δεν μπορούμε να δουλέψουμε άλλο για σήμερα. Όπως και να έχει ούτως ή άλλως μας εγκατέλειψε ο τροχός έτσι απρόπτα και δεν μπορούμε να κόψουμε άλλη λαμαρίνα να συνεχίσουμε εκεί να βάζουμε τις βάσεις μας. Δεν πειράζει γιατί ούτως ή άλλως φτιάξαμε τη βάση που θέλαμε για το δοχείο. Το δοχείο έχει μπει στη θέση του πλέον. Κάναμε και τις τρύπες για τα σωληνάκια, τα περάσαμε και αυτά. Είδατε πως θα μπουν όλα ωραία νοικοκυρεμένα και τακτοποιημένα. Σιγά σιγά φτάνουμε εκεί που πρέπει να φτάσουμε. Λοιπόν, ελπίζω στο επόμενο επεισόδιο να έχει πάει ο Ζαχαρίου να έχει πάρει και τα fitting για να συνδέσουμε και το δοχείο με την μπεκέρα και την επιστροφή του και να τελειώσουμε με το σύστημα καυσίμου να είναι έτοιμο και αυτό. Μετά μένει το intercooler να μπει στη θέση του ξανά, βαμμένο έτοιμο, να τελειώσουν και οι σωληνώσεις και είμαστε έτοιμοι να γυρίσουμε μίζα, παλικάρια μου. Είμαστε έτοιμοι να γυρίσουμε μίζα. Φίλος μου Μιχάλης, τι θέλει. Θέλει να με διώξει ο Μιχάλης για να ξεπαρκάρει. Οπότε την κάνω. Μαγκές! Ένα like στο βιντεάκι αν σας άρεσε. Αναμονή για το επόμενο επεισόδιο που θα τελειώσουμε το σύστημα καυσίμου. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν εδώ για άλλο ένα βίντεο. Τα λέμε στην επόμενη βιντεάρα. Like, subscribe, φιλάκια πολλά!